Ваше високо преосвештенство, ви благодарам што ја прифативте оваа понуда за интервју за 360 степени. Вие доаѓате од Вселенската патриаршија, владика сте на Имврос, тој на куронното место на Вселенскиот патриарх, неговата сесветост господин Вартоломеј. До сега неколку пати сте биле во земјава, меѓутоа прашањето мое е која е причината токму во овој период да сте повторно во државава? Καταρχάς είμαι πολύ χαρούμενος και όπως λέμε στη γλώσσα μου, καλώς σας βρήκα εδώ στην όμορφη πατρίδα σας, στην όμορφη χώρα σας και ευχαριστώ ιδιαίτερα και ξεχωριστά το κανάλι 360 βαθμούς που μου δίνει αυτή την δυνατότητα να μιλήσω με τον λαό αυτής της χώρας. Η επίσκεψή μου αυτή τη φορά εδώ είναι πρώτα να συνεορτάσουμε όλοι μαζί τη μεγάλη θρησκευτική γιορτή της Παναγίας μας, του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου, που είναι μια από τις μεγαλύτερες θρησκευτικές γιορτές. Ο πρώτος λοιπόν λόγος της επίσκεψης είναι να συνεορτάσουμε. Ο δεύτερος λόγος είναι το συλλήτουργο που θα γίνει την Κυριακή στην Αχρίδα, στο ναό της Αγίας Σοφίας, όπου με αυτό το συλλήτουργο θα διακηρύξουμε για μια ακόμη φορά την αγάπη και την ενότητα της Εκκλησίας μας και την διάθεση και την προσπάθεια να πορευθούμε ενωμένοι μέσα σε έναν σύγχρονο κόσμο που είναι γεμάτος προκλήσεις. Καθημερινά μας προκαλεί ο κόσμος, οι συνθήκες, ο τρόπος ζωής, η εξέλιξη της γνώσης, της επιστήμης και η Εκκλησία πρέπει, η Ορθόδοξη Εκκλησία, να είναι έτοιμη να δίδει πάντοτε το παρόν και τις απαντήσεις. Και αυτό όσο ενωμένοι και αγαπημένοι είμαστε, τόσο καλύτερα θα μπορέσουμε να το προσφέρουμε και να στηρίξουμε τους ανθρώπους μας όπου και αν βρίσκονται, σε οποιοδήποτε κράτος, σε οποιαδήποτε хора, με οποιαδήποτε εθνικότητα. Има ли денес православната црква официјален став во однос на прашањето за автокефалност и што велат традицијата и каноните? Θα πρέπει εξ αρχής να πούμε ότι θα κάνουμε μία ειλικρινή και έντιμη συζήτηση, χωρίς να κρύψουμε πράγματα ή χωρίς να πούμε πράγματα που δεν ισχύουν. Στην Εκκλησία, στην Ορθόδοξη Εκκλησία, υπάρχει το status quo, το οποίο έχει διαμορφωθεί εδώ και 2.000 χρόνια, 20 αιώνες. Και η Εκκλησία η Ορθόδοξη έχει τις Οικουμενικές Συνόδους, τα δόγματα και τους κανόνες της και την Ιερά Παράδοσή τους. Αυτό λοιπόν το status quo της Ορθόδοξης Εκκλησίας βασίζεται πάνω στα 2.000 χρόνια ιστορίας και σε αυτά που είπα στις Οικουμενικές Συνόδους. Οπότε δεν μπορούμε ξαφνικά, επειδή υπάρχει μία γεωπολιτική καινούρια δυναμική, να έλθει και να ανατρέψει το εκκλησιαστικό καθεστώς, το status quo της Εκκλησίας, το οποίο είναι εκείνο που μέχρι σήμερα έχει δημιουργήσει τα παλαιέφατα ιστορικά πατριαρχία και τις νεότερες εκκλησίες, είτε είναι νεότερα πατριαρχία, είτε είναι νεότερες αυτοκέφαλες αυτόνομες εκκλησίες. Για να γίνει λοιπόν αυτό χρησιμοποιήθηκαν κάποια πράγματα, κάποιοι κανόνες, κάποιοι κανονισμοί που ακριβώς
και η πρακτική της Εκκλησίας μέσα στην παραδοχή και στην παράδοσή της τα αποδέχτηκε, τα πήρε και τα εφάρμοσε. Έτσι λοιπόν, από την Τέταρτη Οικουμενική Σύνοδο έχουμε πλέον καθορισμένα ότι πρωτόθρονο Πατριαρχείο είναι η Ρώμη, η Πρεσβυτέρα Ρώμη, και επειδή γίνεται μεταφορά της πρωτεύουσας της Αυτοκρατορίας, η Νέα Ρώμη, η Κωνσταντινούπολη, έχει ακριβώς όλα τα προνόμια και τις διακρίσεις που έχει ο Πατριάρχης της Ρώμης. Σε εκείνον λοιπόν η Τέταρτη Οικουμενική Σύνοδος με τους κανόνες δίνει το προνόμιο, δίνει την δυνατότητα, δίνει εντός εισαγωγικών, να πούμε, την εξουσία να εφαρμόσει μερικά πράγματα, όπως παραδείγματος χάριν το θέμα του πρώτου. Είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα που δεν το καταλαβαίνουμε εύκολα, αλλά και τελευταία, ίσως γιατί έτσι συμφέρει κάποιους, το έχουμε τοποθετήσει στα πλαίσια του ιστορικού προνόμιου, ότι είναι ιστορικό προνόμιο ο Κωνσταντινουπόλεως να είναι πρώτος οικουμενικός, δηλαδή πατριάρχης. Αυτό όμως δεν είναι αλήθεια. Η αλήθεια είναι ότι η ανάγκη του πρώτου είναι δογματική, λειτουργική και ουσιαστική. Δηλαδή, δεν μπορεί να τελέσει τη Θεία Λειτουργία κάποιος εάν δεν προείσταται της Θείας Λειτουργίας. Εκ των πραγμάτων όλοι οι πατριαρχάδες, όλοι οι αρχιεπίσκοποι να συλλειτουργήσουν μαζί, ένας από αυτούς θα είναι ο πρώτος που θα τελέσει την Θεία Λειτουργία, ο λειτουργός, και οι άλλοι θα είναι οι συλλειτουργοί. Και επειδή στον χώρο της Ορθόδοξης Εκκλησίας και της Ορθόδοξης πίστης όλα απορρέουν μέσα από την λειτουργική ζωή, χωρίς τη λειτουργική ζωή είμαστε ένα τίποτα, ένα μηδέν. Έτσι λοιπόν η ανάγκη του πρώτου είναι ουσιαστική, είναι καθαρά πνευματική, δογματική, λειτουργική και ασφαλώς έχει και τις επόμενες προεκτάσεις. Ο πρώτος, εκτός του να προείσταται, να έχει το δικαίωμα να συγκαλεί πανορθοδόξους, να συγκαλεί μείζονες και υπερτελείς συνόδους, να συγκαλεί ας πούμε σύνοδο προκαθημένων. Ο πρώτος έχει αυτό το δικαίωμα. Έχει το δικαίωμα του λεγόμενου έγκλητου να εκδικάζει περιπτώσεις σε διάφορες εκκλησίες οι οποίες φτάνουν σε αδιέξοδο, και έρχεται λοιπόν και ο Πατριάρχης με την Πατριαρχική Σύνοδο στο Οικουμενικό Πατριαρχείο, εξετάζουν αυτό το θέμα και μέσα στους ιερούς κανόνες και την κανονικότητα της Εκκλησίας δίνουν ακριβώς την λύση όταν έχει μία τοπική εκκλησία φτάσει σε αδιέξοδα. Άλλωστε, αυτό έγινε και εδώ. Οι ιεράρχες της χώρας αυτής, όταν είχαν φτάσει σε αδιέξοδο, όταν η Σερβία δεν τους αναγνώριζε, όταν τους αφόριζε, όταν τους φυλάκιζε, όταν, τι έκαναν, ξέροντας πολύ καλά ότι ο Οικουμενικός Πατριάρχης έχει το δικαίωμα,
έκαναν έκλειτο στον Οικουμενικό Πατριάρχη και τον παρεκάλεσαν και του είπαν βοηθήστε μας και δώστε μας την λύση μέσα από την κανονικότητα και τη δικαιοσύνη που απορρέει από την Εκκλησία. Έτσι λοιπόν, εκτός από όλα τα άλλα και το δικαίωμα της αυτοκεφαλίας το έχει το Οικουμενικό Πατριαρχείο και ο Οικουμενικός Πατριάρχης. Όλες οι εκκλησίες μέχρι σήμερα που δημιουργήθηκαν μετά από τα παλαιά ιστορικά πατριαρχία, τα 5 πατριαρχία, Ρώμη, Κωνσταντινούπολη, Αλεξάνδρεια, Αντιόχεια, Ιεροσόλυμα, όλα τα υπόλοιπα πήραν αυτοκεφαλία και πατριαρχική αξία από την Κωνσταντινούπολη. Το Οικουμενικό Πατριαρχείο και ο Οικουμενικός Πατριάρχης ήταν εκείνος που έδωσε την αυτοκεφαλία. Според ова што го кажавте, дали со томосот доделен од Српската православна црква, нашата црква има автокефалност? Што значи тој документ што дојде од Србија? Οπότε αυτό ασφαλώς δεν μπορεί να αλλάξει και πολύ περισσότερο είναι πρόκληση, είναι, επιτρέψτε μου να πω την έκφραση, ντροπή για την Εκκλησία, ενώ όλα τα παλαιά πατριαρχία και οι παλαιές αυτοκέφαλες εκκλησίες και οι νεότερες δεν έκαναν ποτέ τέτοιο πράγμα, ήρθε τώρα ένα από τα νέα πατριαρχία και ίσως ο νεότερος στην τάξη πατριάρχης, ο Πορφύριος ο Σερβίας, και έκαμε αυτό το μεγάλο παράπτωμα να δώσει αυτοκεφαλία, που σε μία εκκλησία, την οποία δυστυχώς για πάνω από 50-60 χρόνια την είχαν στην απομόνωση, την βασάνιζαν, την κατηγορούσαν, τη συκοφαντούσαν, μιλούσαν με τα χειρότερα λόγια, ίδρυσαν άλλη εκκλησία μέσα σε αυτή την εκκλησία για να μπορέσουν να ελέγξουν τις καταστάσεις και τα λοιπά. Και όταν είδαν ότι τα πράγματα αρχίζουν να παίρνουν μία άλλη ροπή με την στάση της Ρωσικής Εκκλησίας, δυστυχώς προσχώρησαν οι Σέρβοι στην Ρωσική Εκκλησία, έγιναν όργανο της Ρωσικής Εκκλησίας και με υπόδειξη της Ρωσικής Εκκλησίας έκαναν αυτό το μεγάλο παράπτωμα να δώσουν αυτό το ψεύτικο χαρτί. Δεν υφίσταται, είναι ένας ψεύτικος τόμος, δεν τον έχει αναγνωρίσει κανείς, μα κανείς, εκτός από την Ρωσία, που για συγκεκριμένους λόγους το έχει κάνει. Ακόμα βέβαια και η Ρωσία, να φανταστείτε, δεν μνημονεύει ως αυτοκέφαλη εκκλησία, διότι στα δίπτυχα που μνημονεύουν εκείνοι δεν μνημονεύουν τοπικές εκκλησίες και τα λοιπά, λένε μονάχα το όνομα ενός προκαθημένου υποτίθεται. Και από την άλλη μεριά η ίδια η Εκκλησία της Σερβίας έδωσε έναν τόμο υποτίθεται τόμο αυτοκεφαλίας σε ένα σχήμα το οποίο δεν έχει ξεκαθαριστεί. Ή τότε που το έδωσε δεν είχε ξεκαθαριστεί. Τότε που έδωσε τον τόμο υπήρχαν 2 αρχιεπίσκοποι Αχρίδος, ο Ιωάννης και ο Στέφανος. Σε ποιον από τους 2 υποτίθεται ότι έδωσαν αυτοκεφαλία και αναγνώρισαν την Εκκλησία? Ήταν ένα παιχνίδι που κορόιδευαν ουσιαστικά και δυστυχώς αυτό μας στεναχωρεί εμάς, που εδώ κάποιοι ιεράρχες δεν κατάλαβαν το παιχνίδι που τους παίζουν οι Ρώσοι με τους Σέρβους. Είναι βέβαια πολύ μεγάλη η ιστορία για το τι ακριβώς έγινε όλη αυτή την περίοδο για να φτάσουμε εδώ που φτάσαμε,
αλλά όπως σας είπα πρέπει με ειλικρίνεια και με εντιμότητα να μιλήσουμε στον κόσμο και να μάθει ο κόσμος την αλήθεια. Όταν χρόνια προσπαθούσε το Οικουμενικό Πατριαρχείο να βρει λύσεις, εκείνοι που μας έβαζαν στον τοίχο ήταν οι ίδιοι οι Σέρβοι. Όταν έγινε η Συμφωνία των Πρεσπών και τελείωσε το θέμα με το όνομα, ο Πατριάρχης πλέον, κατόπιν συνεννοήσεως με την εδώ κυβέρνηση, με την κυβέρνηση της Ελλάδος, παρακαλούσε, κυριολεκτικά παρακαλούσε τους Σέρβους να έρθουν να καθίσουμε σε ένα τραπέζι για να δώσουμε λύση. Γράφαμε γράμματα στον μακαριστό Πατριάρχη Σερβίας τον Ειρηναίο να έρθουν να συζητήσουμε το θέμα και δεν μας απαντούσε. Ο Πατριάρχης δεν ήθελε να κάνει κάτι αγνοώντας τους Σέρβους, από αγάπη και από σεβασμό. Ο Πατριάρχης σέβεται και αγαπάει κάθε κράτος, κάθε χώρα, κάθε έθνος, κάθε λαό, αναγνωρίζει τα δικαιώματά του, αναγνωρίζει την εδαφική του ακεραιότητα, αναγνωρίζει την ταυτότητα, την εθνική ταυτότητα ενός κράτους. Δεν έρχεται ο Πατριάρχης να επέμβει και να γίνει κατακτητής. Όχι, το Οικουμενικό Πατριαρχείο θέλει να δώσει λύσεις και να βοηθήσει οι τοπικές εκκλησίες να βγουν μπροστά, να είναι ελεύθερες για να μπορέσουν να βοηθήσουν και τους ανθρώπους, το λαό, γιατί αυτή είναι η αποστολή κάθε τοπικής εκκλησίας. Γράφαμε λοιπόν γράμματα, δεν μας απαντούσανε. Πεθαίνει ο μακαριστός Πατριάρχης Σερβίας ο Ειρηναίος, βγαίνει ο Πορφύριος, του γράψαμε μία, του γράψαμε δύο, δεν απάντησε. Την τρίτη φορά λιγάκι του είπαμε, κοίταξε, εάν δεν μας απαντήσετε θα αναγκαστούμε να προχωρήσουμε μόνοι μας. Εκεί λιγάκι ζορίστηκαν τα πράγματα. Και μας γράφει ένα γράμμα το οποίο μάλλον ήταν λιγάκι άσχημη κοροϊδία στον Οικουμενικό Πατριάρχη. Έγραψε, ναι, να βρεθούμε, να συναντηθούμε, να μιλήσουμε, αλλά τώρα δεν μπορώ γιατί θα πάω στα θερμά λουτρά να κάνω θεραπεία και επίσης και ο Αρχιεπίσκοπος Στέφανος και εκείνος θα πάει στα θερμά λουτρά να κάνει θεραπεία. Και ενώ μας έγραψε αυτό το γράμμα, εμείς μαθαίναμε, διότι όλα εύκολα μαθαίνονται σήμερα, ότι είχαν μυστική συνάντηση στο Νις και όπου εκεί συμφωνούσαν πράγματα πίσω από την πλάτη του Οικουμενικού Πατριαρχείου και με τις υποδείξεις της Ρωσικής Εκκλησίας. Αυτά είναι ανέντιμα πράγματα. Και τότε λοιπόν το Οικουμενικό Πατριαρχείο είπε, κάνω δικαίωμα του έκλητου που ζητήσανε οι ιεράρχες της Αχρίδος, τους δίνω την κανονικότητα, ότι είναι κανονικοί, δεν έχουν προβλήματα, τους αναγνωρίζουμε και αυτό ήταν ένα πολύ μεγάλο πράγμα. Να σκεφτείτε τόσα χρόνια που ζούσαν οι άνθρωποι μέσα στο σχίσμα εδώ και οι επίσκοποι, οι παπάδες, οι μοναχοί, οι μοναχές, γινόντουσαν μυστήρια, γινόντουσαν γάμοι, βαπτίσεις, κηδείες, θείες λειτουργίες, χειροτονίες, υποτίθεται από σχισματικούς. Έκανε οικονομία το Πατριαρχείο και είπε τα αναγνωρίζω αυτά εφόσον έγιναν στο όνομα της Αγίας Τριάδος και εφόσον δεν υπάρχει δογματικό πρόβλημα με τους συγκεκριμένους κληρικούς και ιεράρχες, τα αναγνωρίζουμε όλα αυτά και προχωρούμε τώρα για να λύσουμε το θέμα το εκκλησιολογικό και το εκκλησιαστικό. Και εκεί λοιπόν θορυβημένοι οι Ρώσοι μήπως χάσουνε δυστυχώς και αυτή τη χώρα, διότι αυτός είναι ο στόχος, η επιβολή της Ρωσίας σε αυτή τη χώρα, μήπως έβαλαν γρήγορα τους Σέρβους να δώσουν αυτόν τον ψευτοτόμο, ο οποίος κάθε άλλο παρά βοήθησε. Στην πραγματικότητα εχμαλώτισε την Εκκλησία εδώ της Αχρίδος,
διότι κανείς δεν αναγνώρισε αυτή την αυτοκεφαλία, κανείς δεν έδωσε τις τιμές που πρέπει να δώσουμε σε μία αυτοκέφαλη εκκλησία και για να είμαστε ειλικρινείς και ευθύς, αν αύριο μεθαύριο γίνει μία πανορθόδοξη σύνοδο, συνάντηση ή σύναξη προκαθημένων, ο Αχρίδος Στέφανος δεν θα μπορέσει να παρευρεθεί, διότι κανείς δεν τον αναγνωρίζει ως κεφαλή τοπικής εκκλησίας. Το αντίθετο μάλιστα, ο Κιέβου Επιφάνιος θα είναι, διότι έχει αναγνωριστεί από πολλές εκκλησίες και ιδιαίτερα από το Οικουμενικό Πατριαρχείο, που θα συγκαλέσει, υποτίθεται, εάν και εφόσον χρειαστεί, αυτή την σύναξη των προκαθημένων ή την πανορθόδοξη κτλ. Θα πρέπει εδώ να πούμε ότι όλα είναι ένα σχέδιο που δυστυχώς, όπως σας είπα, έχει επηρεαστεί πάρα πολύ από την καινούργια γεωπολιτική κατάσταση και όπου φάνηκε, αποκαλύφθηκε τελικά το θέμα της παρουσίας της Ρωσικής Εκκλησίας, του Ρωσικού Πατριαρχείου. Ανέκαθεν η Ρωσία είχε επεκτατικές τάσεις. Ανέκαθεν μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολης, μετά το 1453, ήθελε να γίνει η τρίτη Ρώμη, ενώ δεν υπάρχει ούτε πρώτη ούτε δεύτερη για να γίνει τρίτη, υπάρχει η παλαιά και η νεωτέρα, και ήθελε και διεκδικούσε το ρόλο του ηγέτη, διότι βασιζόταν στην δύναμη του αριθμού των πιστών. Έχω τόσα εκατομμύρια πιστούς, δεν ενδιέφερε αν είναι όντως πιστοί ή άπιστοι, βαπτισμένοι ή αβάπτιστοι όλοι αυτοί στη Ρωσία. Και επειδή έχω τόσα εκατομμύρια, εγώ θα είμαι η πρώτη εκκλησία, αφού η Οικουμενική Εκκλησία, το Οικουμενικό Πατριαρχείο σκλαβώθηκε κτλ. Λοιπόν, από τότε άρχισε όλο αυτό το σχέδιο. Άρχισε και δεν έχανε ευκαιρίες πάντοτε η Ρωσία. Όμως, τώρα τελευταία και ευτυχώς που ο Οικουμενικός Πατριάρχης επέδεξε πολύ δύναμη και πολύ σοφία και πραγματοποιήθηκε η Σύνοδος της Κρήτης, η Μεγάλη Σύνοδος της Κρήτης, εκεί φάνηκε ξεκάθαρα ποιος ήταν ο στόχος της Ρωσικής Εκκλησίας. Ενώ στις προσυνοδικές συναντήσεις τα είχαν συμφωνήσει όλα. Υπάρχουν τα κείμενα τα οποία θα συζητούσαν στην Σύνοδο της Κρήτης και τα οποία τα έχουν υπογράψει όλοι. Όλοι, και ο Ρωσίας τα έχει υπογράψει, και εκείνο που έμενε ήταν να πάνε στην Κρήτη και στη Σύνοδο να πούνε ναι, επικυρώνουμε τις υπογραφές μας, ισχύουν αυτά τα κείμενα, αυτά που συζητήσαμε, αυτά που αποφασίσαμε κτλ. Επειδή ακριβώς η Ρωσία δεν ήθελε να φανεί και να αποδεχτεί ότι εκείνος που συγκαλεί την Μεγάλη Σύνοδο είναι ο Οικουμενικός Πατριάρχης Κωνσταντινουπόλεως, ο Βαρθολομαίος, και ότι το Οικουμενικό Πατριαρχείο έχει τον πρωτεύοντα ρόλο κτλ. Τελευταία στιγμή άρχισε να δημιουργεί προβλήματα, δηλαδή παραμονή της Μεγάλης Συνόδου είπε ότι δεν θα έρθουμε εμείς στη Σύνοδο και δυστυχώς παρέσυρε και άλλες εκκλησίες τις οποίες τις έλεγχε πάρα πολύ, μεταξύ αυτών Αντιόχεια, την Βουλγαρία και την Γεωργία, και έτσι 4 εκκλησίες δεν πήγανε στην Κρήτη και ήταν επόμενο ότι εφόσον αυτές οι 4 εκκλησίες δεν πήγαν, τα θέματα που είχαν βάλει αυτές οι εκκλησίες, μεταξύ των οποίων και το θέμα της αυτοκεφαλίας που είχε θέσει η Ρωσία, δεν συζητήθηκαν στην Σύνοδο της Κρήτης και παρέμεινε το status quo της Εκκλησίας όπως υπήρχε
πριν τις συνοδικές και τις προσυνοδικές εργασίες. Εάν πήγαιναν στην Κρήτη, να είστε σίγουροι ότι θα ήταν πολύ ευκολότερα τα πράγματα, θα είχαν λυθεί πολλά πράγματα, πολλά προβλήματα και σήμερα θα ήμασταν σε πολύ καλύτερη θέση γενικά ως Ορθόδοξη Εκκλησία μπροστά στο μεγάλο αυτό πρόβλημα που ζούμε σήμερα μέσα στον σύγχρονο κόσμο. Όμως εκεί φάνηκε ότι η Ρωσία έχει άλλες βλέψεις, άλλους στόχους, άλλους σκοπούς και αποκαλύφθηκε λοιπόν στον κόσμο και αυτομάτως έπρεπε πια να αρχίσουν να δράσουν. Και εκεί έδρασαν με το θέμα της Ουκρανίας, όπου ενώ για χρόνια πολλά βασάνιζαν τους Ουκρανούς και υποσχόντουσαν ότι θα δώσουν λύση, δεν απεδέχθηκαν τη λύση που έδωσε το Οικουμενικό Πατριαρχείο. Βλέποντας αυτή την κίνηση του Οικουμενικού Πατριαρχείου στην Ουκρανία, προσπάθησαν να εμποδίσουν και την λύση εδώ και την περιέπλεξαν χρησιμοποιώντας δυστυχώς τους Σέρβους και φτάσαμε σήμερα εδώ που έχουμε φτάσει. Το μεγάλο όμως πρόβλημα και το μεγάλο ερώτημα είναι τι θα κάνει η τοπική εκκλησία. Θα σταθεί και θα πει ότι εμένα με ενδιαφέρει η κανονικότητα, θέλω να είμαι κανονική εκκλησία, ή θα πει ότι καλά είμαι και έτσι, μεσοβέζικα, μισά-μισά, μας αναγνωρίζουν οι Ρώσοι, οι Σέρβοι, κάνουμε τη δουλειά μας, δεν μας νοιάζει αν θα μας αναγνωρίσουν άλλοι, καλά είμαστε, βολευτήκαμε τώρα κτλ. Αυτό είναι θέμα εδώ της τοπικής εκκλησίας. Во одредени црковни кругови кај нас има спротиставени мислења за улогата на Вселенската патриаршија на едно севселенско ниво и за незиниот став кон нашето домашно црковно прашање. Неколкумина владици во неколку јавни наврати јавно обвинија патриаршијата дека поставува невозможни услови за доделување на томосот за автокефалност и тоа во однос, да кажеме, ќе наведам неколку елементи: именувањето на црквата, низината диаспора, формирањето на патриаршиски екзархат, одземање на одредени цркви и манастири и така натаму. Која е вистината всушност за ова прашање? Αυτό όμως που και πάλι εμάς μας πονάει και μας σκανδαλίζει είναι όλα αυτά τα δυστυχώς τα παραποιημένα ψέματα που όλο αυτό το διάστημα κυκλοφορούν και έχουν παγώσει όλες αυτές τις προσπάθειες προς την κανονικότητα. Υπόθηκε ότι το Πατριαρχείο έρχεται να υποδουλώσει την Εκκλησία. Καθόλου, μα καθόλου δεν ισχύει αυτό. Ίσα ίσα που θα μπορούσε το Πατριαρχείο, αν είχε τέτοιο σκοπό, να πει τι, κύριοι, είστε Μητρόπολη της Σερβικής Εκκλησίας, σας αναγνωρίζω ως Μητρόπολη της Σερβικής Εκκλησίας και μέχρι εκεί και φτάνει. Όπως είναι τώρα, γιατί τώρα στην πραγματικότητα η Εκκλησία της Αχρίδος είναι μία Μητρόπολη της Σερβικής Εκκλησίας, όπως παραδείγματος χάρη είναι η Αρχιεπισκοπή Αμερικής για το Πατριαρχείο, η Αρχιεπισκοπή Αυστραλίας για το Πατριαρχείο, η μία αυτόνομη Εκκλησία της Κρήτης για το Πατριαρχείο. Έτσι δεν είναι αυτή η αυτοκέφαλη Εκκλησία. Από πού ως που δράει ως αυτοκέφαλη Εκκλησία και σε τι έδρασε ως αυτοκέφαλη η Εκκλησία της Αχρίδος, χωρίς να ρωτήσει ή χωρίς να κάνει αυτό που τους επιβάλλουν να κάνει η Ρωσία και η Σερβία. Ο Πατριάρχης λοιπόν έρχεται και λέει όχι παιδιά, πρέπει να είστε ελεύθερη Εκκλησία, να αναγνωριστείτε ως αυτοκέφαλη ελεύθερη Εκκλησία, διότι κάθε κράτος, ελεύθερο κράτος, κάθε χώρα ελεύθερη έχει το δικαίωμα να έχει και τη δική της Εκκλησία, έτσι όπως έχει δημιουργηθεί το status quo τώρα τόσους αιώνες. Οπότε η ελευθερία μιας εκκλησίας είναι κομμάτι της ταυτότητας της ελευθερίας του κράτους. Και η ελευθερία της εκκλησίας βοηθάει στην ελευθερία του κράτους, του έθνους, του γένους. Το ίδιο κάναμε και στην Ουκρανία. Η Ουκρανία είπε, εγώ είμαι μια ελεύθερη χώρα.
θέλω να αποκοπώ, θέλω να ελευθερωθώ. Και 45 εκατομμύρια χριστιανοί θέλουν την δική τους εκκλησία, την ελεύθερη εκκλησία, την εκκλησία του κράτους τους, του έθνους τους. Όχι μία εκκλησία που θα είναι γεμάτη προβοκάτορες, γεμάτη κατασκόπους και θα σκάπτουν τα θεμέλια του κράτους. Έρχεται ο Πατριάρχης και λέγει όχι, αυτοκέφαλη η εκκλησία. Και βεβαίως για να γίνει αυτοκέφαλη θα καθίσουμε και θα συζητήσουμε πράγματα και καταστάσεις και θα συμφωνήσουμε. Υπόθηκε λοιπόν αυτό ότι έρχεται να επιβληθεί στην εκκλησία, να την κατακτήσει. Είναι λάθος, μεγάλο λάθος. Πρώτον. Δεύτερον, υπόθηκε ότι βάζει όρους αβάστακτους το Πατριαρχείο. Θέλει να δημιουργήσει μία αυτοκέφαλη εκκλησία δυνατή, ισχυρή. Διότι είπαμε και προηγουμένως, έκαναν οι Σέρβοι αυτό το ψευτοτόμο, την ψευτοαυτοκεφαλία. Κανείς δεν την αποδέχτηκε. Κανείς δεν την αποδέχτηκε. Λοιπόν, θέλει το Πατριαρχείο να δημιουργήσει αυτοκέφαλη εκκλησία, η οποία όμως θα γίνει αποδεκτή από όλες τις εκκλησίες μετά. Λοιπόν, δεν μπορεί σε μία χώρα που έχει συγκεκριμένο όνομα η εκκλησία να έρχεται και να χρησιμοποιεί άλλο εθνικό όνομα. Το Πατριαρχείο δεν δίνει εθνικά ονόματα. Σε καμία εκκλησία μέχρι τώρα δεν έχει δώσει το Πατριαρχείο εθνικό όνομα. Λοιπόν, για να φτιάξουμε μια ισχυρή εκκλησία, αυτά πρέπει να τακτοποιηθούν, το όνομα. Δεν έρχεται να επιβάλλει κανένα όνομα του Πατριαρχείου. Έρχεται όμως και να πει προσέξτε, θα βάλουμε κάτι το οποίο δεν θα είναι εθνικό, θα είναι καθαρά εκκλησιαστικό και τι κάνει, δίνει την ονομασία Αρχιεπισκοπία Αχρίδος. Μία ιστορία 1000 χρόνια η Αρχιεπισκοπία Αχρίδος. 1000 χρόνια. Για σκεφτείτε, έρχεται σε μία εκκλησία που δημιουργείται σήμερα και της δίνει ιστορία 1000 χρόνων. Να λέει, αυτή είναι η ιστορία σας. Αυτοί είστε. Και δεν θέλουμε. Δεν θέλουμε. Μετά το θέμα, λέμε, της διασποράς. Τι θα κάνει το Πατριαρχείο στη διασπορά. Τι ωφέλεια έχει. Απλά όμως πρέπει να σκεπτόμαστε λιγάκι λογικά. Αυτή τη στιγμή σας φέρνω ένα παράδειγμα και λέω ότι εδώ στην χώρα της Βόρειας Μακεδονίας ήρθαν 10-15 χιλιάδες Έλληνες εργατικοί μετανάστες. Με την λογική της Ρωσίας και της Σερβίας θα πρέπει να έρθει εδώ η Εκκλησία της Ελλάδος χωρίς να ρωτήσει κανέναν, χωρίς να υπολογίσει κανέναν και να πει επειδή εγώ έχω 15.000 Έλληνες στην Βόρεια Μακεδονία, ιδρύω ελληνική εκκλησία στη Βόρεια Μακεδονία. Στη Βόρεια Μακεδονία υπάρχει εκκλησία. Υπάρχει προκαθήμενος, υπάρχουν αρχιερείς, υπάρχουν ιερείς, υπάρχουν κληρικοί, φροντίζουν το λαό. Πού πας εσύ, πώς θα ιδρύσεις εσύ τοπική εθνική εκκλησία μέσα σε μια άλλη χώρα και σε μια άλλη μητρόπολη κτλ. Τι μπορούμε να κάνουμε, γιατί πρέπει να είμαστε και πραγματικοί. Ναι, έχω 15.000 Έλληνες οι οποίοι θέλουν να ακούνε τη Θεία Λειτουργία στα ελληνικά. Θέλουν να κάνουν λίγο τα ήθη και τα έθιμα τα ελληνικά. Ναι, έρχομαι λοιπόν στον Αχρίδος και του λέω σε παρακαλώ, δώσε μου μία εκκλησία από αυτές που έχεις. Να τελώσω αυτή τη Θεία Λειτουργία στα ελληνικά. Εσύ δώσε μου παπά, εσύ δώσε μου δεσπότη, που θα τελεί τη Θεία Λειτουργία στα ελληνικά. Δεν θα δημιουργήσω ελληνική εκκλησία, αλλά θα ζητήσω ελληνόφωνη. Δηλαδή, η Θεία Λειτουργία να γίνεται στα ελληνικά. Και αυτό διασφαλίζει την ενότητα της Εκκλησίας, τον σεβασμό στο εκκλησιαστικό status quo
και από την άλλη σου δίνει και την δυνατότητα μιας ποιμαντικής, έτσι πολύ ισχυρής και ωφέλιμης. Δεν μπορεί σε μία πόλη να έχουμε 2 Μητροπολίτες. Λέμε ο Αμερικής του Οικουμενικού Πατριαρχείου και έρχονται τώρα, έχουν Αμερικής, ο Αντιοχίας, ο άλλος. 5 αρχιεπισκόπους Αμερικής. Ποιος είναι ο κανονικός? Το ίδιο στην Ευρώπη. Αυτά πρέπει λίγο να τα συμμαζέψουμε, χωρίς όμως να σημαίνει ότι θα τα καταργήσουμε ή θα τα καταπατήσουμε ή θα τα αρπάξουμε. Δεν υπάρχει καμία τέτοια διάθεση από το Οικουμενικό μας Πατριαρχείο. Καμία απολύτως τέτοια. Και μάλιστα επειδή βρέθηκα πολλές φορές σε συναντήσεις και συνομιλίες, αυτό το θέμα έχει συζητηθεί, έχει λυθεί, το έχουν αποδεχτεί εδώ οι Μητροπολίτες και ο Μητροπολίτης Τιμόθεος και ο Μητροπολίτης Ναούμ και ο Αρχιεπίσκοπος ο Στέφανος. Είπαμε πώς θα το λύσουμε αυτό. Δεν υπάρχουν δηλαδή θέματα άλυτα και προβλήματα ώστε να μπορέσουμε να προχωρήσουμε στο θέμα του τόμου της αυτοκεφαλίας προς την Εκκλησία της Αχρίδος. Εκείνο που πρέπει να ξεκαθαρίσουμε είναι αυτό. Θέλει η Εκκλησία της Αχρίδος αυτοκεφαλία ή δεν θέλει? Αν δεν θέλει, θα παραμείνει ως μία Μητρόπολης της Σερβικής Εκκλησίας και θα σέρνεται από τους Ρώσους και από τους Σέρβους. Μέχρι που κάποια στιγμή βέβαια πάλι τα γεωπολιτικά θα αλλάξουν και θα δημιουργήσουν πάλι καινούργια προβλήματα κλπ. Εάν όμως η τοπική εκκλησία σεβαστεί τον κόσμο της, το λαό της, που εγώ αυτό βλέπω εδώ, ο κόσμος θέλει, διψάει, θέλει τη δική του εκκλησία, θέλει να νιώσει ελεύθερος μέσα στην εκκλησία του, πέρα από εθνικισμούς. Λοιπόν, αν το σεβαστεί αυτό η τοπική εκκλησία και πει ναι, εγώ θέλω να είμαι μια κανονική, σταθερή, δυνατή, γερή εκκλησία, θα απευθυνθεί στο Οικουμενικό Πατριαρχείο μας και θα πει με ταπείνωση και με πολύ αγάπη, δώστε μας τον τόμο της αυτοκεφαλίας. Να είμαστε κι εμείς μία κανονική εκκλησία. Και το Οικουμενικό μας Πατριαρχείο με πολύ αγάπη θα φροντίσει γι' αυτό. Και όχι μονάχα θα πάρει, αλλά θα δώσει κιόλας. Θα ισχυριοποιηθεί η Εκκλησία. Αυτή τη στιγμή θέλουμε να γίνει, υποτίθεται, 16η Εκκλησία, η Εκκλησία της Αχρίδος, και η ίδια αυτή η Εκκλησία που ζητάει από το Πατριαρχείο την κανονικότητα και την αναγνώριση, δεν θέλει να αναγνωρίσει τη 15η Εκκλησία της Ουκρανίας, όπου το Πατριαρχείο είπε είναι αυτοκέφαλη εκκλησία. Και βγαίνουν τώρα αυτόν το κακό και το άσχημο εδώ, κυκλοφορούν συνεντεύξεις, κυκλοφορούν βιβλία εναντίον του Οικουμενικού Πατριαρχείου, με ποιο δικαίωμα έκανε αυτοκέφαλη την Ουκρανία. Εάν δεν έχει το δικαίωμα να κάνει αυτοκέφαλη την Ουκρανία, πώς θα έχει δικαίωμα να κάνει αυτοκέφαλη την Αχρίδα? Δεν μπορούμε να κοροϊδεύουμε το ένα και το άλλο. Όλα αυτά λοιπόν πρέπει να μπουν σε μια σοβαρή προσπάθεια ώστε να χτιστεί μια όμορφη, ελεύθερη, δυνατή και σταθερή αυτοκέφαλη εκκλησία εδώ, της οποίας την αυτοκεφαλία μόνο το Οικουμενικό Πατριαρχείο μας μπορεί να την εξασφαλίσει και να την εγγυηθεί. Διότι αύριο μεθαύριο, εάν όλα πάνε καλά, και φτάσουμε στο θέμα της αυτοκεφαλίας, ο Οικουμενικός Πατριάρχης θα πάει ταξίδι που θα πάει. Στην Αμερική μπορεί να είναι δίπλα του ο Αχρίδος. Πάει στην Αυστραλία, μπορεί να είναι δίπλα του ο Αχρίδος. Θα πάει στα Ιεροσόλυμα, θα είναι δίπλα του ο Αχρίδος. Θα γίνει μία πανορθόδοξη, θα είναι ο Αχρίδος. Θα γίνει μία σύναξη προκαθημένων, θα είναι ο Αχρίδος. Τώρα δεν μπορεί να είναι πουθενά. Ύστερα θα μαζευτούμε να κάνουμε το Άγιο Μύρο, που είναι η ενότητα της Εκκλησίας.
θα πει το Οικουμενικό Πατριαρχείο στον Αχρίδος, έλα μαζί, έλα εδώ στο κέντρο να κάνουμε μαζί το Άγιο Μύρο. Να πάρεις όσο θέλεις. Και έχει ο Θεός για τη συνέχεια. Ξέρετε τι είναι, είναι τραγικό. Γι' αυτό σας λέω είναι και πολλά αυτά που πρέπει να πούμε, ότι ο Νούφριος στην Ουκρανία έβγαλε μία δήλωση και είπε ότι μετά από τον πόλεμο και όλες τις υπέρ του πολέμου εκδηλώσεις του Πατριαρχείου Μόσχας, εμείς παύουμε να έχουμε επικοινωνία, παύουμε να μνημονεύουμε τον Κύριλλο το Μόσχας και τα λοιπά. Τι έγινε? Ένα καινούριο σχίσμα. Πού ανήκει αυτός? Και δεν φτάνει αυτό. Πέρυσι τη Μεγάλη Πέμπτη μόνος του αυτός ο άνθρωπος, ως τι κανείς δεν ξέρει, έκανε Άγιο Μύρο. Καθαγίασε Άγιο Μύρο. Ως τι το έκανε? Ως Κιέβο, μα δεν τον έκανε κανείς Κιέβο. Ούτε το Οικουμενικό τον έκανε, ούτε ο Μόσχας τον έκανε. Πώς λοιπόν αυτός έκανε Άγιο Μύρο? Και πώς οι αρχιερείς από εδώ παραδέχονται αυτόν τον άνθρωπο που είναι σχισματικός τελικά, που είναι λάθος, που αν υπάρχει πρόβλημα σήμερα στην Ουκρανία υπάρχει από αυτόν, διότι αν πήγαινε αυτό στην ενωτική σύνοδο που έγινε και τους καλέσαμε όλους και είπαμε ελάτε, το Πατριαρχείο του Φιλαρέτου, ο Μακάριος, ο Ιουνίτες, ελάτε, ο Νούφριος, ελάτε όλοι μαζί και αποφασίστε εσείς και βγάλτε ποιον θέλετε να είναι ο προκαθήμενος της Εκκλησίας σας. Ο Νούφριος θα έβγαινε. Αλλά δεν τον αφήσαν οι Ρώσοι να πάνε και τώρα αυτός, κάνοντας αυτό που του είπαν οι Ρώσοι, έχει δημιουργήσει όλο αυτό το σάλο που έχει δημιουργήσει στην Ουκρανία. Και είναι ποτέ δυνατόν αυτή τη στιγμή στην Ουκρανία να γίνεται πόλεμος, να γίνεται αίμα και να υπάρχουν κληρικοί που υπακούν στη Ρωσία και ευλογούν αυτούς που σκοτώνουν τα αθώα τα παιδιά στην Ουκρανία, τις χήρες, τις γυναίκες, τον άμαχο πληθυσμό? Είναι αυτή η Εκκλησία. Και την υποστηρίζουμε εμείς εδώ στην Αιχρίδα, λέμε αυτή είναι η κανονική Εκκλησία. Πώς που. Πρέπει όλα αυτά να τα βάλουμε σε μια σειρά, να τα ξεκαθαρίσουμε όλα. Και να πάρθει μια σταθερή και σοβαρή απόφαση. Ή θα ακούγονται αυτά που θέλει ο κάθε δεσπότης, ο κάθε κληρικός, είτε γιατί τον βάζουν οι Ρώσοι, είτε γιατί έχει συμφέροντα, είτε γιατί τον πληρώνουν οι Ρώσοι, είτε γιατί θέλει να γίνει αρχιεπίσκοπος. Και θα ακούγονται όλα αυτά στα κανάλια και θα γράφονται και τα λοιπά. Ή θα βγει η Εκκλησία και θα πει υπάρχει σύνοδος και ιεραρχία. Τις αποφάσεις τις παίρνει η σύνοδος και η ιεραρχία, όχι ο καθένας. Ας έχει τη γνώμη του ότι όποιος θέλει και ό,τι θέλει. Αλλά εδώ οι αποφάσεις παίρνονται κανονικά από τη σύνοδο και από την ιεραρχία. Εσείς ξέρετε καλύτερα από μένα όλα όσα γίνονται εδώ. Ξέρετε ότι υπάρχουν πράκτορες, ξέρετε ότι απελάθηκαν από το κράτος εκκλησιαστικά πρόσωπα τα οποία δεν ήταν καθαρά στη σχέση τους με τη χώρα. Πρέπει να καταλάβουμε ότι η χώρα πρέπει να είναι ελεύθερη, πρέπει να πάει μπροστά. Γι' αυτό το Πατριαρχείο φωνάζει και λέει να τα τακτοποιήσουμε αυτά όλα για να μπορέσουμε να έχουμε μία συνέχεια. Τα πούμε όλα μαζί, πολλά και άλλα πιο πολλά θα μπορούσαμε να πούμε και να πούμε, αλλά ο χρόνος δεν μας παίρνει, ίσως σε μια άλλη φορά. Εγώ θα προσπαθήσω να δω και τον Αρχιεπίσκοπο και κάποιους ιεράρχες και να τους πω ότι πρέπει να ξεκαθαρίσουν το θέμα, αν θέλουν
να προχωρήσει το θέμα της αυτοκεφαλίας, πρέπει να σταματήσουν όλα αυτά τα πράγματα που γίνονται εναντίον στο Οικουμενικό Πατριαρχείο, εναντίον στον Οικουμενικό Πατριάρχη και στην ουσία εναντίον της χώρας αυτής, διότι τελικά όλα αυτά γυρίζουν ενάντια στη χώρα. Θα πρέπει όλα αυτά να σταματήσουν, να βγει μπροστά κανονικά η επίσημη Εκκλησία και να προχωρήσουν. Απλά θα ήθελα, τελειώνοντας, να πω δύο λόγια, έτσι σαν περίληψη όλων αυτών που είπαμε, ότι βλέπουμε ότι είναι μια δύσκολη περίοδος σε όλο τον κόσμο και δεν έχουμε περιθώρια να είμαστε διηρημένοι, μαλωμένοι, τσακωμένοι ή να διεκδικούμε σαν Ορθόδοξη Εκκλησία πράγματα και καταστάσεις, μπλέκοντας τα γεωπολιτικά με τα πνευματικά. Το Οικουμενικό Πατριαρχείο δεν έχει να κερδίσει τίποτα από το να γίνει αυτοκέφαλη η Εκκλησία της Αχρίδος. Θα χαρεί γιατί δίνει από τον εαυτό του ένα κομμάτι και πάλι για να γίνει αυτοκέφαλη Εκκλησία. Γι' αυτό λέγεται μητέρα Εκκλησία. Καμία άλλη Εκκλησία, κανένα άλλο Πατριαρχείο δεν έδωσε κομμάτια από τον εαυτό της να γίνουν εκκλησίες. Μόνο το Οικουμενικό Πατριαρχείο δεν έχει να κερδίσει τίποτα το Πατριαρχείο. Δίνει. Δεν παίρνει, δίνει. Το θέμα της διασποράς, επειδή δυστυχώς υπάρχουν κάποιοι που βγαίνουν, λένε ψέματα, λένε λάθη, παραπληροφορούν. Θα σας πω το εξής. Αυτή τη στιγμή στην Κωνσταντινούπολη, που είναι η έδρα του Πατριαρχείου μας, έχουμε βουλγαρόφωνη μάλλον, εκκλησίες, όχι μία, εκκλησίες, βουλγαρόφωνες, που τελείται η Θεία Λειτουργία στα βουλγαρικά, τα έθιμά τους, τα ήθη και τα έθιμά τους, ακόμα και οι ιστορικές γιορτές και επετείους των Βουλγαρών τελούνται εκεί, πανηγυρίζονται, γιορτάζονται εκεί και υπάρχει Βούλγαρος ιερέας, ο οποίος ανήκει στο Οικουμενικό Πατριαρχείο, αλλά λειτουργεί κανονικά τις βουλγαρικές κοινότητες της πόλης. Έχουμε το ίδιο με τη Ρουμανία. Έχουμε δώσει το ιστορικό Πικρίδιο, εκεί που είναι η Αγία Παρασκευή του Πικριδίου, και ο τάφος της Αγίας Αργυρής, της Νεομάρτυρος. Το έχουμε παραχωρήσει στους Ρουμάνους και γίνεται εκεί η Θεία Λειτουργία στα ρουμανικά, τα ήθη και τα έθιμα των Ρουμάνων. Και υπάρχει ιερεύς Ρουμάνος που είναι εκεί και μνημονεύει τον Οικουμενικό Πατριάρχη. Έχουμε γεωργιανόφωνη ενορία. Και μάλιστα ήμουν εκεί προϊστάμενος πριν φύγω και γίνω Μητροπολίτης στην Ήμβρο, στον Άγιο Γεώργιο στο Εντυρνέ Καπή, που γίνεται η Θεία Λειτουργία στα Γεωργιανά και σχολείο στα Γεωργιανά και οι εκδηλώσεις όλες και τα ήθη και τα έθιμα στα Γεωργιανά. Έχουμε 2 ρωσόφωνες που γίνονται στα ρωσικά. Οι ακολουθίες με ρωσικό τυπικό. Έχουμε ιερέα, αρχιμανδρίτη, τον στείλαμε στη Μόσχα, σπούδασε, έμαθε τη γλώσσα και τα λοιπά, γύρισε, εξυπηρετεί. Έχουμε ρωσόφανες Μητροπόλεις κάτω στην Ατάλεια, ο Πισιδίας. Ουκρανός ο Δεσπότης, ρωσόφωνη και ουκρανόφωνη η Μητρόπολης ολόκληρη εκεί πέρα. Γιατί όχι να μην προχωρήσουμε και αύριο να έχουμε μία εκκλησία για την Εκκλησία της Αχρίδος? Αμέσως θα το δώσει ο Πατριάρχης. Αμέσως θα το δώσει. Και έναν καλό ιερέα να έρθει εκεί και να κάνει ό,τι κάνουν και οι υπόλοιποι από τα άλλα τα κράτη. Βλέπετε ότι άλλη είναι η αλήθεια, όχι αυτοί που θέλουν να παρουσιάζουν. Και εμείς αυτή την αλήθεια θέλουμε. Και να είστε σίγουροι πως αν προχωρήσουμε, αν
δεχτούμε την αλήθεια και προχωρήσουμε σωστά, σύντομα θα έρθει ο Πατριάρχης εδώ, που είναι και η χαρά του να έρθει, και θα δώσει τον τόμο της αυτοκεφαλίας και θα ασπαστεί εμφυλίματι Αγίο, Αρχιεπίσκοπο, τους ιεράρχες, τους κληρικούς, τον λαό. Ήδη ο Πατριάρχης μας, το ξέρετε πολύ καλά, ετίμησε με το ανώτερο εκκλησιαστικό οφίκιο κληρικούς της Αρχιεπισκοπής Αχρίδος, τους έδωσε οφίκια αρχιμανδρίτης του Οικουμενικού Θρόνου, πρωτοπρεσβύτερος του Οικουμενικού Θρόνου, που όπου και αν πάνε σε οποιοδήποτε ορθόδοξο κράτος θα είναι πρώτοι αυτή η κληρική της Εκκλησίας της Αχρίδος αυτή τη στιγμή με αυτό το πατριαρχικό οφίκιο. Δεν παίρνει ο Πατριάρχης, δίνει ο Πατριάρχης. 84 χρόνια είναι τώρα αυτός ο άνθρωπος και όλα του τα χρόνια είναι μία προσφορά, μία αγάπη, η ψυχή του, η καρδιά του στην Εκκλησία. Δεν έχει να ζητήσει τίποτα, δεν έχει να πάρει τίποτα, δεν θέλει τίποτα ο Πατριάρχης. Θέλει μονάχα να βλέπει το λαό του Θεού να είναι ευλογημένος και να πορεύεται για τη σωτηρία μας που είναι και το ζητούμενο. Ако адресата за легитимен томос за Охридската православна архиепископија е Вселенската патриаршија, тогаш кога може тоа да се очекува? Кога може да стигне овој томос од Цариград? Όπως είπα και προηγουμένως, εμείς δεν σταματήσαμε την προσπάθεια και τον διάλογο. Δυστυχώς αυτά σταμάτησαν από εδώ ξαφνικά και ενώ στις τελευταίες συναντήσεις και συζητήσεις που είχαμε προχωρούσαν τα πράγματα και υποτίθεται ότι ήταν θέμα χρόνου να φτάσουμε σε αυτό, ξαφνικά από αυτά που είπαμε άρχισαν να γίνονται τα αντίθετα, άρχισαν να διαδίδονται, όπως σας είπα, ψέματα και παραπλανήσεις και έτσι πάγωσε το πράγμα. Εάν τώρα ξαναξεκινήσει ο διάλογος, νομίζω ότι είναι θέμα χρόνου πια, δεν είναι. Όλοι πρέπει να πιστούμε για την εντιμότητα και για την ειλικρίνεια. Σας είπα, βγαίνουν και λένε ανακρίβειες, πράγματα που δεν στέκονται. Θα πάρει τα μοναστήρια. Ποια μοναστήρια? Πού πήρε μοναστήρια ο Πατριάρχης για να πάρει και από εδώ μοναστήρια? Πού έκανε εξαρχίες ο Πατριάρχης με το έτσι θέλω για να κάνει και εδώ εξαρχίες? Όλες οι εκκλησίες, αν πάτε στη Μόσχα, η Αντιόχεια έχει εξαρχία, η Αλεξάνδρεια έχει, τα Ιεροσόλυμα έχουν, στην Οδυσσό, στη Μόσχα, στην Πέτρο. Το Οικουμενικό Πατριαρχείο δεν έχει. Δεν είναι ο σκοπός του Πατριαρχείου αυτό. Και στην Ουκρανία, η Εκκλησία της Ουκρανίας έδωσε ένα παλιό σταυροπήγιο που υπήρχε στο Πατριαρχείο Τιμισένεκεν. Και το Πατριαρχείο τι έκανε? Πήρε έναν Ουκρανό δεσπότη, κάτσε εκεί, στην πατρίδα σου, Ουκρανός, κάτσε εκεί στην πατρίδα σου. Δεν έστειλε ούτε πράκτορα, έστειλε ούτε κανέναν. Ούτε πήρε. Σε ποια ευρωπαϊκή χώρα έκανε εξαρχία ή έκανε σταυροπήγιο, εάν δεν το ζητήσει ο προκαθήμενος ή η εκκλησία οποιασδήποτε άλλης τοπικής περιοχής? Αυτά είναι ψέματα και δεν μπορούν να γίνουν. Αυτά λοιπόν πρέπει να φύγουν στην άκρη όλα, έτσι, να μάθει και ο κόσμος την αλήθεια για να μπορέσουμε αμέσως να προχωρήσουμε. Σε εμάς ο τόμος έτοιμος είναι. Έτοιμος είναι. Με το που τα βρούμε εδώ και πούμε «ΟΚ, συμφωνήσαμε», πάρτε τον τόμο. Има ли еден главен услов за да се заврши целата работа, да дојде томосот од Цариградската Πατριаршία? Νομίζω ότι πρέπει να ξεκινήσουμε από το θέμα της αναγνώρισης και του συλλειτουργού με την Ουκρανική Εκκλησία. Να αναγνωριστεί η 15η Εκκλησία για να προχωρήσουμε στη 16η. Και επαναλαμβάνω ότι το Πατριαρχείο δεν θέλει τίποτα, δεν ζητάει τίποτα. Βλέπετε όλες οι εκκλησίες λένε διασπορά, διασπορά, θέλουμε διασπορά, θέλουμε διασπορά, θέλουμε διασπορά. Όλοι όμως αυτοί που θέλουν διασπορά δεν θέλουν το Πατριαρχείο να έχει οι μετόχοι. Δηλαδή είναι τραγικό, είναι τραγικό.
Απ' τη μια εμείς θέλουμε, ναι, παντού να έχουμε, παντού να έχουμε, σε όλα τα μέρη του κόσμου να έχουμε. Αλλά το Πατριαρχείο να μην έχει. Και επιτρέψτε μου να πω και το εξής, που δεν ξέρω αν το γνωρίζει ο κόσμος εδώ. Η Εκκλησία της Ουκρανίας, ο Επιφάνιος, επίσημα αναγνώρισε την κανονικότητα της Εκκλησίας της Αχρίδος και έγραψε γράμμα στον Στέφανο και τον συνεχάρει. Και αντί να του γράψουν έστω και ένα απλό ευχαριστώ, την άλλη μέρα που ήρθε, πήραν απόφαση, δεν τους θέλουμε, δεν τους αναγνωρίζουμε, δεν λειτουργούμε μαζί τους, στην άκρη είναι τούτο, είναι εκείνο, είναι τ' άλλο. Γιατί? Γιατί τους έβαλαν οι Ρώσοι και οι Σέρβοι με την απειλή ότι αν αναγνωρίσετε την Ουκρανία θα κόψετε με εμάς σχέσεις. Ορίστε λοιπόν πρόκληση για τον Αρχιεπίσκοπο και για τους ιεράρχες της Αχρίδος να αποδείξουν αν είναι αυτοκέφαλη εκκλησία. Αν όντως θέλουν να γίνουν αυτοκέφαλη εκκλησία, να αναγνωρίσουν την εκκλησία της Ουκρανίας και να διαφορήσουν για τις απειλές της Ρωσίας και της Σερβίας. Και κάτι άλλο. Ο Σερβίας ακόμα δεν έχει κάνει ειρηνικές επισκέψεις. Δεν μπήκε στα πατριαρχία. Ούτε στο Οικουμενικό, ούτε στα άλλα πατριαρχία πήγε. Προσέξτε. Εδώ όμως πόσες φορές ήρθε. Παράτυπο αυτό και προκλητικό. Παράτυπο και προκλητικό. Εδώ ο Πάπας όταν εκλεγεί, το πρώτο ταξίδι που κάνει το κάνει στην Κωνσταντινούπολη, στον Οικουμενικό Πατριάρχη. Όλοι οι πατριαρχάδες όταν βγουν περνάνε από τον Οικουμενικό Πατριάρχη πρώτα και μετά από όλες τις ώρες. Ο Σερβίας ακόμα δεν έκανε και το μόνο που επισκέφτηκε ήταν εδώ και τη Ρωσία. Και την Αμερική και τη Διασπορά. Καταλάβατε. Ви благодарам многу за ова интервју. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ και μέσα από το κανάλι απευθύνομαι σε όλους τους ανθρώπους και τους παρακαλώ να μείνουν πιστοί στο Θεό, ενωμένοι και αγαπημένοι και θα τα φροντίσει ο Θεός όλα. Καλό Πάσχα.